Εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω και την Ομοσπονδία, το Διοικητικό Συμβούλιο και τον Παναγιώτη τον Στεφανίδη που μας έδωσε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτά τα workshops και να ανταμώσουμε από κοντά. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας επιτρέψατε να είμαστε εδώ μαζί σας, που κάθεστε για να μας ακούσετε και να μοιραστούμε αυτές τις ωραίες στιγμές, γιατί θα πρέπει να ξέρετε ότι για εμάς, εσείς ίσως να μην το καταλαβαίνετε, αλλά το γεγονός ότι εμείς ταξιδεύουμε τόσες πολλές ώρες από την Ελλάδα και συναντάμε εσάς, τους Έλληνες εδώ, είναι πολύ σπουδαίο και μας τιμά ιδιαίτερα. Νιώθουμε και εισπράττουμε την αγάπη και το σεβασμό τη δική σας και όταν θα επιστρέψουμε πρώτα ο Θεός με το καλό στην Ελλάδα, θα νιώθουμε πολύ υπερήφανοι που σας γνωρίσαμε από κοντά. Και αυτό που λέω το εννοώ, το λέω ειλικρινά. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον ταούλι. Τον ταούλι είναι ένα όργανο το οποίο ανήκει στην κατηγορία των κρουστών, το οποίο παράγει ρυθμό και σε όλο τον πλανήτη το χρησιμοποιούν από τη γέννηση του Ιησού και μετά. Στον Πόντο το χρησιμοποιούσαν κυρίως για να συνοδεύουν το αγγείο, το τουλούμ που λέμε, και τη ζουρνά. Με τη λύρα δεν έπαιζε τον ταούλι, γιατί η λύρα είναι χαμηλόφωνη. Δεν υπήρχαν τότε τα μέσα στην πατρίδα, όπως έχουμε σήμερα, ηχητικές εγκαταστάσεις για να κουμπώνει η λύρα επάνω και να την ακούμε δυνατά. Άρα, λοιπόν, ήταν δύσκολο να παίζουν μαζί, να συμπράξουν τα δύο όργανα αυτά μαζί, η λύρα και τον ταούλι. Στον ερχομό των προγόνων μας εδώ στον ελλαδικό χώρο, εκεί μάλλον, όχι εδώ, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι παίζαν ταούλι από την πατρίδα. Βέβαια, το όργανο δεν ήταν διαδεδομένο. Δηλαδή, δεν το ήξερε πολλοί κόσμος. Και φτάσαμε σε ένα σημείο, στις ορχήστρες τις ποντιακές, να μην υπάρχει ταούλι. Από την αρχή του 30, όταν άρχισαν να στέκονται στα πόδια τους οι δικοί μας, και μετά και στη θέση του ταουλιού να το πάρει οι drums. Παίζαν drums για πολλά χρόνια. Στη Θεσσαλονίκη υπήρχαν δύο άνθρωποι που έπαιζαν ταούλι, που μπορούσαν να σταθούν, που μπορούσαν να παίξουν με αξιοπρέπεια. Ο ένας ήταν ο Κώστας ο Ψαθάς, από το Κορδελιό, και ο άλλος ήταν ο Ροδόλφος, ο Παπαδόπουλος, ο Ρούλης που λέγαμε, ο οποίος έπαιζε με τον Χρύσανθο και με άλλους καλούς καλλιτέχνες, του οποίου η καταγωγή ήταν από το Μαυρονέρι του Κιλκής. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν αυτοδίδακτοι και δεν μπορούσαν να διδάξουν. Δηλαδή δεν είχαν, όπως σήμερα έχουμε εμείς στις σχολές μας, για να μπορέσουν να διδάξουν. Σε ό,τι αφορά εμένα, εγώ ξεκίνησα να χορεύω στα 6 μου χρόνια στην Αδελφότητα Κρομνέων της Καλαμαριάς. Ήταν ένας σύλλογος που ήρθε από την πατρίδα. Είχε ιδρυθεί αυτός ο σύλλογος το 1860 στην Τραπεζούντα. Ήταν από την Κρόμνη η καταγωγή τους. Η Κρόμνη είναι ένα χωριό ορεινό της Τραπεζούντας, ανάμεσα στην Παναγία Σουμελά και στην Τραπεζούντα. Μέλη της κοινότητας, του χωριού δηλαδή, ίδρυσαν την Αδελφότητα το 1860 στην Τραπεζούντα και μετά τον ξεριζωμό ήρθαν στην Καλαμαριά και τη δεκαετία του 60 ίδρυσαν αυτό το σύλλογο εκεί. Εγώ στα 6 μου άρχισα να χορεύω. Θα σας πω γιατί λέω. Δεν θέλω να μιλήσω για μένα, να περιαυτολογήσω, αλλά όλα έχουν μία σειρά. Πώς φτάσαμε από το ένα να κάνουμε κάτι άλλο. Η ανησυχία μου σε ό,τι αφορά τη μουσική ξεκίνησε περίπου στα 13, στα 14, όταν είχα ένα φίλο που έπαιζε drums και μου άρεσε και καθόμουν στα τύμπανά του και μελετούσα μόνος μου. Ενώ παράλληλα χόρευα
στο συγκρότημα, στο σύλλογο. Ξαφνικά βρέθηκα να παίζω heavy metal. Έπαιζα Iron Maiden, Metallica, οι πιο μικροί ξέρουν. Λοιπόν, τα ποντιακά όμως δεν τα είχα αφήσει, γιατί 16 χρονών έπαιζα σε μαγαζί Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Ποντιακά, με λίρα. Εκεί στα 16 περίπου βρέθηκε μπροστά μου ένα νταούλι, σε ένα σύλλογο άλλο, άσχετο από την Καλαμαριά. Και το πήρα στα χέρια μου και άρχισα να το δουλεύω, να το ψάχνω. Αγόρασα ένα νταούλι και άρχισα να ασχολούμαι. Και κατάλαβα ότι αυτό το όργανο σε μένα ταιριάζει περισσότερο. Λοιπόν, δεν υπήρχε άνθρωπος να πάω να μάθω, δεν υπήρχε καμία σχολή, δεν είχα καν κάποιους να ακούσω, οι οποίοι τηρούσαν τα απαραίτητα για να μάθω σε σωστή βάση. Αυτό που έκανα εγώ, το έκανε ακόμα ένα παιδί από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος λέγεται Γιάννης Πολυχρονίδης. Πολλοί θα το γνωρίζετε. Εμείς οι δύο, λοιπόν, εκεί στα 17, 18, 20, 19, αρχίσαμε να ασχολούμαστε με τον νταούλι. Το οποίο νταούλι δε ήταν παρεξηγημένο όργανο, γιατί λέγανε ότι το παίζουν μόνο οι γύφτοι. Αυτή τη φήμη είχε το όργανο. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι κακό που το παίζανε γύφτοι. Ούτε το να είσαι γύφτος είναι κακό. Ο καθένας κάπου ανήκει, εντάξει, σε κάποια ράτσα. Έχει κάποια καταγωγή. Τι συνέβαινε όμως? Αυτοί όλοι οι άνθρωποι που το παίζανε ήτανε ατιμέλητοι. Παναγιώτη, είσαι εδώ? Όχι, ατιμέλητος. Πώς είναι στα αγγλικά το ατιμέλητος? Δεν είχαν την παρουσία. Δεν είχαν την παρουσία που έπρεπε για να δώσουν αξία στο όργανο. Ούτε και το παίζανε όπως πρέπει. Εμείς το δώσαμε αξία το όργανο από την άποψη ότι το σεβαστήκαμε, βγήκαμε δειλά-δειλά να παίξουμε, ήμασταν παιδιά, ήμασταν λίγο διαφορετικοί και άρχισε αυτό σιγά-σιγά να αρέσει στον κόσμο. Άρεσε στον κόσμο γιατί εγώ έβαλα κάποια δικά μου προσωπικά στοιχεία και το έπαιξα το όργανο και αυτό κάνω μέχρι σήμερα, έτσι όπως το αντιλήφθηκα εγώ, έτσι όπως σκέφτηκα εγώ, ότι ο ρυθμός πρέπει να είναι στα ποντιακά. Έτσι λοιπόν, μετά από τόσα πολλά χρόνια, ξεκίνησα στα 10 κάτι χρόνια, τώρα που σας μιλάω είμαι 53 χρονών, παίζω πάνω από 3,5 δεκαετίες, πάνω από 35 χρόνια παίζω μουσική και έτσι έφτασα στο σημείο να μπορώ να διδάξω στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό και να είμαι σήμερα μαζί σας. Τι συμβαίνει με τον νταούλι τώρα? Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με τον νταούλι. Το νταούλι είναι ένα όργανο συνοδευτικό. Δεν είναι πρώτο όργανο, δεν είναι σολιστικό όργανο. Σολιστικό όργανο είναι η λύρα. Το νταούλι συνοδεύει. Το νταούλι και το κάθε νταούλι, το κάθε κρουστό, παράγει ρυθμό. Παίζει ρυθμό. Δεν παίζει σερανίτσα. Δεν παίζει κότσαρι. Δεν παίζει τριγώνα. Παίζει ρυθμούς. 7/8, 8/8, 5/8 που είναι το τικ. Παίζουμε ρυθμό. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει 5/8 στη δική μας γλώσσα? Είναι ένα μέτρο, το οποίο έχει 5 θέσεις και εμείς εδώ μέσα, ας πούμε ότι είναι το τικ, το 5/8, είναι μπουμ, πα, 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 πα. 5 θέσεις. Μπουμ, πα, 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 πα. Επιλέγουμε εμείς μέσα σε αυτό το μέτρο τι θέλουμε να τονίσουμε και αυτό το επαναλαμβάνουμε και παράγουμε ρυθμό. Δεν παίζουμε δεν κάνουμε αυτό που κάνει η λύρα. Η λύρα παίζει μελωδία και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Μπορεί να παίξει άχρονα, μπορεί να παίξει ό,τι θέλει. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να κρατήσουμε το ρυθμό. Θα δείξω αργότερα και θα βάλω και κάποιους από εσάς να παίξουν για να δούμε και στην πράξη τι εννοώ. Τώρα, το νταούλι, όταν παίζουμε, πρέπει να γίνεται κομμάτι του σώματός μας. Πρέπει να γίνει ένα με εμάς.
Τι σημαίνει αυτό? Για να παίξεις θέλει ψυχή. Πρέπει να το αγαπάς, το όργανο. Να το σέβεσαι. Για να σε σέβεται και το όργανο. Τι σημαίνει σέβομαι το όργανο? Παίζω τόσο όσο χρειάζεται για να συνοδέψω την υπόλοιπη ορχήστρα. Ωραία. Είναι λάθος αυτό που ακούγεται σπάστο. Δεν υπάρχει σπάστο. Δεν είμαστε μάο-μάο. Δεν είμαστε αγριοί άνθρωποι. Παίζουμε μουσική. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Και επειδή σήμερα δεν είναι μία λίρα και ένα νταούλι, έχει πλήκτρα, έχει πράγματα πολλά η ορχήστρα, πρέπει εμείς να παίξουμε στο μέτρο που μας αναλογεί και στην ένταση. Το νταούλι έχει ένα μειονέκτημα. Το ηχείο του, τα ηχεία του, ο ήχος του βγαίνει από δεξιά και από αριστερά. Από επάνω δεν μπορεί να βγει και να το ακούσουμε καλά εμείς που το παίζουμε, γιατί το ξύλο δεν αφήνει, δεν έχει πόρους να βγει ο ήχος πάνω, με αποτέλεσμα τι? Αν εγώ τώρα πάρω τον νταούλι και παίξω, εσείς θα το ακούτε πιο δυνατά από εμένα, που ο ίδιος το παίζω. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να προσαρμοστούμε και να συνηθίσει το αυτί μας να το ακούει λιγότερο από όσο εμείς νομίζουμε ότι πρέπει. Οκ. Επίσης, πέρα από τον ρυθμό που παίζουμε, όλο το βράδυ κάνουμε μερικά πραγματάκια που μας αρέσουν. Έτσι όπως κάνει ένα ταξίμι η λύρα, το ίδιο μπορούμε να κάνουμε κι εμείς, στο βαθμό όμως που πρέπει. Οκ. Τώρα, σε ό,τι αφορά το σεβασμό στο όργανο, πριν περάσω να μιλήσω για τον τρόπο που μπορούμε να παίξουμε και πώς μπορούμε να εξασκηθούμε, θέλω να πω το εξής. Συναντάμε περιπτώσεις, βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ανεβαίνουν να παίξουν, να συνοδέψουν έναν τραγουδιστή ή ένα λιράρι και δεν είναι ευπρεπώς ντυμένοι. Τι σημαίνει αυτό? Όταν θα έρθει κόσμος να μας ακούσει, είτε είναι 10 άνθρωποι, είτε είναι 100, είτε είναι 5.000, γιατί η Ελλάδα έχει πανηγύρια, μαζεύουν 5.000 κόσμο. Δεν έχει σημασία ο αριθμός. Εσύ που είσαι μουσικός, και τώρα μιλάω εγώ για τον νταούλι, για όλους τους μουσικούς ισχύει, πρέπει να βγεις επάνω, σιδερωμένος, καθαρός, χτενισμένος, ξυρισμένος, εκτός κι αν έχουμε μουσι που είναι της μόδας και είναι οκ, προφανώς. Πρέπει λοιπόν να προσέξουμε την εμφάνισή μας. Είναι πολύ σοβαρό. Και επίσης, το παρατηρώ και στην Αμερική και στην Αυστραλία, όταν παίζουμε, όχι κοντό παντελόνι. Όχι κοντό παντελόνι, παιδιά. Όταν βγούμε πάνω να παίξουμε, πρέπει να παίξουμε έτσι όπως πρέπει. Γιατί μας βλέπει κόσμος. Το 50% του μουσικού είναι το πώς εμφανίζεται, αλλά και ο χαρακτήρας του, το πώς συμπεριφορόμαστε στον χώρο, το πόσο σεβόμαστε τους ανθρώπους που έρχονται να μας ακούσουν, το πόσο σεβόμαστε εμείς οι άντρες τις γυναίκες και δεν γινόμαστε χυδαίοι, το πόσο σεβόμαστε το πιο μικρό παιδάκι μέχρι τον μεγαλύτερο σε ηλικία και ο τρόπος που τους αντιμετωπίζουμε. Και το άλλο 50% στην επιτυχία ενός καλλιτέχνη είναι αυτό που παίζει και πώς το παίζει. Με ρωτάνε πολλές φορές ποιος είναι καλός μουσικός, ποιος είναι καλός κουρστός, ποιος είναι καλός νταουλτζής. Καλός νταουλτζής είναι αυτός που θα τον βάλουμε επάνω σε μια πίστα, σε ένα stage, να παίξει και θα περάσει ο Κωτίδης, θα παίξει ο Κωτίδης, θα παίξει ο Νικολαίδης, θα παίξει ο Θεοδοσιάδης, θα παίξει ο Παρχαρίδης, θα παίξει ο Τσαχουρίδης και όλοι αυτοί θα φύγουν ευχαριστημένοι, διότι αυτός που παίζει αυτό το όργανο τους συνόδεψε έτσι όπως πρέπει. Και το έτσι όπως πρέπει συμπεριλαμβάνει όλα αυτά που μόλις προανέφερα. Οκ. Τώρα, σε ό,τι αφορά το όργανο.
όπως θα έχετε παρατηρήσει, υπάρχουν πολλά όργανα. Υπάρχουν, τα οποία μετράμε σε ίντζες. Τον κύκλο το μετράμε σε ίντζες. Ωραία. Εγώ, ας πούμε, παίζω με όργανο 16 ίντζων. Αν προσέξατε, είναι μικρό το όργανο. Είναι μικρό. Θα εξηγήσω γιατί είναι μικρό το όργανο. Έχει άλλα παιδιά που παίζουν με 18, έχει άλλα παιδιά που παίζουν με 20 ίντζες κτλ. Δεν υπάρχει σωστό ή λάθος. Το σωστό ή λάθος το ξέρει ο καθένας για τον εαυτό του. Ωραία. Εγώ μπορώ αυτό το όργανο που έχω να το βγάλω καλό ήχο, γιατί θα το κουρδίσω σωστά, γιατί έχω τα ξύλα που πρέπει και. Είναι μια σειρά πραγμάτων. Θα τα εξηγήσω στην πορεία. Ο λόγος που εγώ επέλεξα να παίξω αυτό το όργανο, το μικρό, είναι γιατί κατάφερα καταρχάς να το κατασκευάσω εγώ από ανάγκη. Όχι γιατί ήθελα να ασχοληθώ με την κατασκευή, γιατί όταν παίζαμε μικροί, τα όργανα ήταν 4 κιλά, 5 κιλά και ανεβαίναμε να παίξουμε η ώρα 10, παίζαμε μέχρι τις 5 τα ξημερώματα, 7 ώρες, χωρίς να υπάρξει κάποιος άνθρωπος να μας αλλάξει, όπως σήμερα. Σήμερα έχει ορχήστρες, έχει μουσικούς, ο κάθε τραγουδιστής έχει την ορχήστρα του και είναι λίγο πιο ξεκούραστα. Έτσι λοιπόν, από όλη αυτή την περιπέτεια, εγώ κατάφερα στο σώμα μου να έχω προβλήματα στη σπονδυλική στήλη και να έχω δισκοκύλες. Δεν ξέρω, κάποιοι καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Τέλος πάντων, μία πάθηση στη σπονδυλική στήλη από το βάρος. Έτσι λοιπόν μπήκα στη διαδικασία να ψάξω και να βρω πώς μπορώ να κατασκευάσω ένα ελαφρύ όργανο, το οποίο όμως να παίζει καλά, να με ικανοποιεί. Γιατί είναι πολύ σημαντικό, είναι πολύ σπουδαίο. Όχι μόνο για σένα και για τους υπόλοιπους και για τον κόσμο. 16 ίντζες λοιπόν και επίσης από το δέρμα, γιατί νταούλι είναι το δερμάτινο. Δηλαδή οι πλευρές, οι μεμβράνες να είναι από δέρμα. Αυτό είναι το νταούλι το κανονικό. Αυτό που παίζουμε εμείς σήμερα και εγώ είναι τύμπανο. Το οποίο το μετατρέψαμε σε νταούλι. Το δέρμα όμως τι συμβαίνει με το δέρμα. Το δέρμα, το νταούλι εννοώ, συμπεριφέρεται ακριβώς όπως το δέρμα του ανθρώπου. Εάν έχει υγρασία θα μαλακώσει και αν είναι ξηρό το κλίμα θα σφίξει. Που σημαίνει τι. Μπαίνεις σε ένα στούντιο να γράψεις ένα τραγούδι, κουρδίζεις το όργανο και στα 5 λεπτά που διαρκεί το τραγούδι, το όργανο αλλάζει άκουσμα, αλλάζει τόνο. Αλλιώς ξεκινάει και αλλιώς τελειώνει. Ή πας να παίξεις σε μια εκδήλωση, σε ένα πανηγύρι, 10 η ώρα ξεκινάς και στις 10:30 το όργανο έχει άλλη συμπεριφορά. Και τι συμβαίνει με την υγρασία. Το όργανο πέφτει. Πέφτει, μαλακώνει και δεν ακούγεται ο ήχος του. Πρέπει να σπάσεις τα χέρια σου για να ακουστεί. Έτσι λοιπόν, για όλους αυτούς τους λόγους μπήκαμε στη διαδικασία να χρησιμοποιήσουμε πλαστικές μεμβράνες, όπως είναι αυτές, διάφορων τύπων, και να το κάνουμε λίγο πιο ελαφρύ. Επίσης, πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν τα ξύλα που χρησιμοποιούμε για να βγάλουμε ήχο. Τα ξύλα πρέπει να έχουν ένα συγκεκριμένο βάρος, συγκεκριμένα γραμμάρια, ο κόπανος και η βίτσα. Είναι ο κόπανος και η βίτσα. Αναλόγως τη διάσταση του οργάνου που χρησιμοποιούμε, έχουμε το μήκος και το βάρος ενός κόπανου. Για να μπορέσουμε να βγάλουμε τον ήχο που πρέπει. Είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, επίσης σημαντικό ρόλο παίζει η στάση που έχει το σώμα μας όταν παίζουμε. Και επειδή προηγουμένως μίλησα για σεβασμό στο όργανο και στον κόσμο, ποτέ δεν παίζουμε νταούλι έτσι. Απαγορεύεται αυστηρός. Υποτιμούμε το όργανο, εμάς και τον κόσμο. Είναι σαν να βαριόμαστε να δουλέψουμε. Η στάση του νταουλτζή πρέπει να είναι σε όρθια θέση ή, στη χειρότερη, αν παίξουμε πολλές ώρες και κουραστούμε, βάζουμε ένα σκαμπό ψηλό ή σαν να κουμπίσουμε τη μέση μας
για να πάρουμε λίγο βάρος από το σώμα. Η σωστή στάση, λοιπόν, γιατί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο για να προστατέψουμε το σώμα μας, η σωστή στάση είναι αυτή. Το όργανο να είναι σε αυτή τη θέση, έτσι, ούτε πολύ πλάγια, που το γυρίζουμε πολλές φορές. Βλέπω, γιατί οι τρόποι είναι δύο να το βάλουμε πάνω μας. Ο ένας είναι αυτός και ο άλλος είναι να το βάλουμε χιαστή, σε περίπτωση που κουραστούμε, και είναι καλό να το κάνουμε αυτό, σε μια βραδιά που παίζουμε αρκετές ώρες, να αλλάξουμε για να βοηθήσουμε τον ώμο αυτόν, τον αριστερό, ο οποίος ως συνήθως κουβαλάει το όργανο και τον επιβαρύνει. Αν παίξουμε λοιπόν χιαστή, το ύψος του οργάνου πρέπει να είναι σε τέτοια θέση που τα χέρια μας δεν είναι τελείως τεντωμένα για να μπορούμε να δουλέψουμε, αλλά ούτε και να είναι εδώ πάνω. Βλέπω πολλά παιδιά το όργανο το βάζουν εδώ ψηλά. Δεν μπορείς να δουλέψεις, δεν μπορείς να παίξεις έτσι. Πρέπει να είναι σε μια τέτοια θέση για να έχεις την ευκαιρία να παίξεις. Okay. Τώρα, πάντα προσπαθούμε τα στήθη μας να είναι έξω για να μην μας καμπουριάζει το όργανο και τα πόδια να είναι σε μια τέτοια θέση, σε ημιανάπαυση. Οι παλιότεροι που πήγανε φαντάρι ξέρουν τι σημαίνει, για να μπορέσουμε να μοιράσουμε το βάρος στη μέση. Αν δηλαδή γυρίσω στο πλάι, θα καταλάβετε τι εννοώ. Αυτή είναι η σωστή θέση. Και αυτή είναι η σωστή στάση του νταουλιού επάνω μας. Τα χέρια μας και πώς εμείς χρησιμοποιούμε αυτά τα δύο ξύλα, τον κόπανο και τη βίτσα. Ή στα ποντιακά λέγεται κοπάλ και βίτσα. Μας ενδιαφέρει οι κινήσεις μας να μην είναι μεγάλες. Δεν μπορούμε δηλαδή να παίζουμε και τα χέρια μας να πηγαίνουν έτσι. Καταρχάς, γιατί θα έχουμε πρόβλημα στους ώμους, θα μας δημιουργήσει τενοντίτιδα, οπωσδήποτε, αλλά και σε θέματα ταχύτητας, όταν θέλουμε να παίξουμε κάτι γρήγορα, δεν μας βοηθάει. Δεν προλαβαίνουμε να κουνάμε όλο το χέρι. Άρα λοιπόν τι κάνουμε. Παίζουμε με τον καρπό και με τα δάχτυλα και την παλάμη, τη βίτσα. Η σωστή στάση της βίτσας είναι αυτή. Ανοίγω την παλάμη μου, βάζω τη βίτσα, την κρατάω και το προσαρμόζω πάνω στο στεφάνι. Κάποια παιδιά παίζουν με το χέρι ψηλά, δεν ακουμπάνε στο στεφάνι. Οκ, αν μπορείς να βγάλεις έτσι καλό ήχο, δεν ενοχλεί, όπως εξυπηρετεί τον καθένα. Άρα λοιπόν, η σωστή στάση είναι αυτή. Όταν παίζουμε, αν μας βλέπει κάποιος από εδώ, από το στέρνο και πάνω, να μην καταλαβαίνει ότι παίζουμε. Τόσο απλές πρέπει να είναι οι κινήσεις. Έτσι λοιπόν τι γίνεται. Και ενέργεια εξοικονομούμε και βγάζουμε καλό ήχο. Πάμε να δούμε τι είναι ο καλός ο ήχος. Γιατί όταν ξεκινάω εγώ να κάνω μάθημα σε παιδιά, το πρώτο πράγμα που πρέπει να τους μάθω είναι όλα αυτά που μόλις προείπα, για τη στάση του σώματος και πώς βάζουμε το όργανο επάνω μας και πώς τελικά παράγουμε καλό ήχο. Τι σημαίνει καλός ήχος? Ο καθαρός ήχος. Πρέπει να έχουμε καθαρό ήχο, να υπάρχει μία ισορροπία μεταξύ του κόπανου και της βίτσας σε ένταση και αυτό που παίζουμε να είναι σταθερό. Διότι, ως συνήθως όταν εμείς παίζουμε, κάποιοι χορεύουν. Και αν δεν χορεύουν, συνοδεύουμε καλλιτέχνες, λιράριδες και τραγουδιστές. Έτσι λοιπόν, θέλουμε η ένταση να είναι μετρημένη του νταουλιού και να υπάρχει μια ισορροπία στο μέτρο. Αν δηλαδή παίξω ένα τρομαχτόν, θα σας το κάνω και στην πράξη να δείτε τι εννοώ ένταση.
ισχυρά και πιο χαμηλά παίξιματα, θα βγει κάτι τέτοιο. Βλέπετε ότι δεν χρειάζεται ούτε να κουραστώ, ούτε να κάνω μεγάλες κινήσεις. Το νταούλι παίζει από μόνο του, γιατί χρησιμοποιώ τα ξύλα σωστά. Και γιατί αυτά τα ξύλα έχουν το σωστό βάρος. Επίσης, καθαρό παίξιμο, για να δείξω και την άλλη πλευρά, είναι αυτό που έπαιξα προηγουμένως. Το μη καθαρό παίξιμο, τι συμβαίνει, βγάζουμε τριξίματα. Δηλαδή, αφήνουμε τον κόπανο ή τη βίτσα να παίξουν παραπάνω, να μείνουν παραπάνω πάνω στο δέρμα. Με αποτέλεσμα αυτό να μην είναι καθαρό. Και να ενοχλεί. Να ενοχλεί. Τώρα, πώς μελετάμε. Τι συμβαίνει όταν μελετάμε. Αφού λοιπόν αντιληφθούμε όλα αυτά τα πράγματα και τα βάλουμε στο μυαλό μας, θέλουμε από τη θεωρία να περάσουμε στην πράξη. Okay. Πάντα ξεκινάμε με ασκήσεις. Και όταν λέω πάντα ξεκινάμε, το εννοώ. Είτε τα παιδιά είναι μικρά, σαν τον Νικολάκη, είτε τα παιδιά είναι μεγαλύτερα. Okay. Πάντα οι ασκήσεις μας βοηθάνε. Είναι σαν έναν ποδοσφαιριστή. Ο Μέση δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνει προπόνηση γιατί είναι ο Μέση. Με την προπόνηση βελτιώνεται. Και με την προπόνηση έφτασε εκεί που έφτασε. Ακραίο το παράδειγμα, αλλά ισχύει. Okay. Άρα λοιπόν προπονούμαστε πάντα. Τι θέλουμε. Θέλουμε να κρατάμε ισορροπία. Θέλουμε αυτό που παίζουμε να είναι σταθερό. Okay. Επιλέγουμε μία άσκηση απλή. Την πιο απλή άσκηση του κόσμου. Η οποία είναι σαν να μετράμε ένα βήμα ενός ανθρώπου που περπατάει. Okay. Αρχικά αργά. Είναι σταθερό αυτό. Είναι σταθερό. Που σημαίνει τι. Την ταχύτητα την ελέγχουμε εμείς. Η ταχύτητα δεν πρέπει να μας φεύγει ποτέ. Πρέπει όταν η λύρα ή το πρώτο όργανο, κλαρίνο, αγγείο, σουρνά και ό,τι άλλο, θέλει να τραβήξει το ρυθμό μπροστά, εμείς πρέπει να έχουμε την αντίληψη, να τον ακούσουμε και να το πάρουμε, να προχωρήσουμε. Άρα λοιπόν, εμείς ελέγχουμε την ταχύτητα, εμείς την τρέχουμε, εμείς την πάμε έτσι όπως πρέπει. Μια ακόμα άσκηση, η οποία μπορεί να μας βελτιώσει σε πολλά πράγματα, σε τεχνική και σε ταχύτητα, πάρα πολύ απλή άσκηση, είναι αυτή. Είναι μια άσκηση στα 4 τέταρτα, την οποία μελετάμε πάντα, ξεκινώντας από μία ταχύτητα συγκεκριμένη. Το κρατάμε 1-1,5 λεπτό, αυτή την ταχύτητα, και την ανεβάζουμε σιγά-σιγά. Την ανεβάζουμε όταν θέλουμε εμείς, όταν επιλέξουμε εμείς. Αν πούμε ότι ένα μέτρο ξεκινάει από το 1 σε ταχύτητα και τελειώνει στο 10, εμείς ανεβαίνουμε 1-1 σκαλοπάτι, 1-1 βήμα και κρατάμε αυτή την άσκηση. Κρατάμε αυτό το μέτρο. Θα το κάνω εν συντομία, για να μην παίξω 5 λεπτά, 10, και εσείς ακούτε. Θα το κάνω πολύ γρήγορα, σύντομα μάλλον, για να δείτε αυτό το απλό πράγμα που μπορεί ο καθένας σας να κάνει, πού μπορεί να καταλήξει και σε τι μπορεί να μας βοηθήσει. Okay. Αυτό για να το πετύχουμε θέλει δουλειά, θέλει εξάσκηση. Είδατε, όσο ανέβαινε η ταχύτητα, τόσο η ένταση χαμήλωνε για να εξοικονομήσουμε ενέργεια και να μπορέσουμε να φτάσουμε την επιθυμητή ταχύτητα. Ωραία. Σαν και αυτό το παράδειγμα,
είναι πολλά. Δηλαδή, έχουμε μέτρα Σαμψόν. Το Σαμψόν ξεκινάει από το 1 και καταλήγει στο 200, όχι στο 10. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα κάνουμε και εκεί. Το ίδιο πράγμα. Δίνουμε ταχύτητα και χαμηλώνουμε ένταση. Και κυρίως τηρούμε πάντα το εξής. Το 1 του μέτρου, δηλαδή το πρώτο, που είναι πάντα κόπανος, 99% είναι ο κόπανος, το 1 του μέτρου, να είναι το ισχυρό και το άλλο το υπόλοιπο να είναι flat. Ανάλογα βέβαια τι παίζουμε, γιατί αν παίξουμε διπάτ θα μετρήσουμε διαφορετικά. Και θα σας το δείξω σε παράδειγμα. Αν παίξουμε, ας πούμε, 4 τέταρτα ή 2 τέταρτα που είναι το ούτσαΐ, το Σαμψόν, με συγχωρείτε, θα ξεκινήσουμε κάπως έτσι και θα καταλήξουμε αντίστοιχα. Ό,τι και αν κάνω, έχω το ένα σίγουρο γιατί εγώ παίζω αυτό που εσείς χορεύετε, δηλαδή αυτό, για να σας δείξω τι εννοώ. Είναι ένα μέτρο δικό μου. Αυτό το μέτρο το δικό μου είναι ένα βήμα δικό σας, των χορευτών. Ντρουμ, τα-τα-τα-τα-τα, ντρουμ, τα-τα-τα-τα-τα, ντρουμ, τα-τα-τα-τα-τα, ντρουμ, τα-τα-τα-τα-τα. Μονόνομαλ. Εγώ μετράω αυτό που χορεύει ο χορευτής. Άρα λοιπόν πρέπει να τηρήσω όλα αυτά που μόλις είπα. Πρώτο έντονο και λοιπά και λοιπά. Ωραία. Τώρα, δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Πόσο χρόνο έχω. 3-4 ώρες. Λοιπόν, πάνω κάτω σε ό,τι αφορά τις ασκήσεις και το πώς πρέπει να τηρούμε τα μέτρα, είναι αυτό που μόλις προανέφερα. Θέλω, πριν συνεχίσω, να μου πείτε αν έχετε κάποιες ερωτήσεις μέχρι τώρα. Παρακαλώ. Τη βίτσα όταν χτυπάς ολόκληρη τη βίτσα ή μόνο τη μύτη? Βεβαίως. Λοιπόν, τη βίτσα, μισό λεπτάκι. Όσο πιο μεγάλη επιφάνεια της βίτσας βρει στη μεμβράνη, τόσο καλύτερο ήχο θα βγάλουμε και δυνατό. Και δεν χρειάζεται να ασκήσουμε πίεση. Θα σου δείξω. Εδώ είμαστε. Κοίταξε ποια είναι η απόσταση. Βλέπεις, είναι πάρα πολύ κοντά στο στεφάνι. Ο κορμός ο επάνω δεν βρίσκει στο στεφάνι. Μισό εκατοστό. Μισό πόντο. Μακριά, γιατί όσο απομακρύνουμε, βρίσκει η μύτη και δεν μπορούμε να βγάλουμε καλό ήχο. Βλέπεις τι ήχο βγάζει το όργανο χωρίς εγώ να παίξω δυνατά. Δεν χρειάζεται να παίζουμε δυνατά. Αρκεί να βάλουμε στο σωστό σημείο τα ξύλα μας. Άλλος θέλει να ρωτήσει κάτι άλλο. Κάποια απορία. Όχι. Ναι. Όχι. Στο μάθημα που κάναμε στο Σίδνεϊ ρώτησαν και άλλοι άνθρωποι από περιέργεια και οι ερωτήσεις ήταν εύστοχες. Παρακαλώ. Ορίστε. Το ξύλο που κρατάς είναι ξύλο από τέτοιο ή είναι άλλο Τα ξύλα που κρατάω είναι από δέντρα. Είναι από δέντρα. Αλλά δουλεμένα στο χέρι. Είναι δουλεμένα στο χέρι. Αλλά είναι... Γιατί επέλεξες από τέτοιο παρά τα Γιατί και αυτό που θα αγοράσω θα είναι ξύλο, θα είναι από κάτι. Το δέντρο, υπάρχουν συγκεκριμένα δέντρα που παίρνουμε ξύλα. Τα καλύτερα είναι η κρανιά. Το καλύτερο δέντρο είναι η κρανιά. Κρανιά, πώς αλλιώς λέγεται. Πώς αλλιώς λέμε την κρανιά. Έχει και άλλη μια ονομασία. Γιατί έχει συγκεκριμένο βάρος το ξύλο και δεν σπάει εύκολα. Να σας πω τώρα, μιας και λέμε για τα ξύλα, επειδή μου ζήτησαν σετ ξύλα, έφερα παραπάνω και όποιος θέλει να πάρει, έχω φέρει, όποιος θέλει να πάρει. Λοιπόν, τώρα,
Η πυκνότητα του ξύλου δημιουργεί και το βάρος. Και αυτό πρέπει να είναι ζυγισμένο για να μπορεί να βγάζει την ένταση που θέλουμε, χωρίς να μας δημιουργεί τραυματισμούς στα χέρια, να μην είναι παραπάνω βαρύ κτλ. Εντάξει. Άλλος. Αυτό είναι στο καθένα, όμως στο χέρι είναι συγκεκριμένα δηλαδή το βάρος και το μέγεθος. Τι εννοείς. Εγώ άμα είναι δουλεμένα τα χέρια μου και έχω πιο πολύ δύναμη, δηλαδή δεν είναι θέμα δύναμης. Ξέρεις γιατί. Γιατί δεν θέλουμε να ασκήσουμε πίεση, δεν θέλουμε να παίξουμε δυνατά. Θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τεχνική για να μπορέσουμε να βγάλουμε τον ήχο που πρέπει. Δεν θέλει δύναμη. Ο κόπανος μέσα στο χέρι, δηλαδή την ώρα που παίζω εγώ, τον κρατάω με τόση δύναμη, που ούτως ώστε αν έρθει κάποιος να μου το πάρει, θα μου το πάρει. Τον κρατάω για να μην πέσει, ίσα να μην πέσει κάτω. Και επειδή το νταούλι έχει την εξής ιδιότητα, χτυπάμε και αφήνουμε. Τον αφήνουμε τον κόπανο. Δεν χρειάζεται να τον πάρουμε εμείς πίσω. Ναι, μόνο θέλουμε να ασκήσουμε πίεση για να παίξουμε, για να βγάλει ήχο. Το άλλο επιστρέφει μόνο του. Δεν χρειάζεται να κάνουμε εμείς κάτι. Οκ. Άλλος θέλει να ρωτήσει κάτι. Όχι. Λοιπόν, τώρα. Ξεκίνησα λέγοντας ότι εμείς παίζουμε μέτρο. Μπορείτε να σημειώνετε, αν θέλετε, στα κινητά σας. Όταν ξεκινάμε να παίξουμε, ξέρουμε ότι θα παίξουμε ομάλι, θα παίξουμε διπάτη, θα παίξουμε σερανίτσα ή οτιδήποτε άλλο. Όλοι αυτοί οι ρυθμοί αντιστοιχούν σε κάποια μέτρα. Δηλαδή, έχουμε 2/4 ρυθμό, ο οποίος αντιστοιχεί σε κότσαρι, σε ούτσαι, σε σαμψόν, σε τριγώνα, όχι ματσούκας, τριγώνα την απλή, σε τονιαλίδικο και σε άλλους πολλούς χορούς. Τα 3/4 είναι τα καρσλίδικα τα ομάλια, τα αργά. Είναι αργά παιγμένα. Γιατί να μην σας τα δείχνω κιόλας. Υπάρχουν πολλοί και διάφοροι τρόποι να παίζουμε τα μέτρα. Εγώ θα δείξω τους βασικούς. Αυτούς, ας πούμε, που την πρώτη χρονιά διδάσκω στα παιδιά. Οκ. Είπα για 2/4 προηγουμένως, κότσαρι. Λοιπόν, το 1 μέτρο, για να καταλάβετε τι είναι το μέτρο, είναι αυτό. Μην εξετάζετε την ταχύτητα, παίζω αργά για να το καταλαβαίνετε. Ωραία. Το 1 μέτρο λοιπόν είναι αυτό. Τα 2 μέτρα είναι αυτά. Αν τα ενώσω, τα προσθέσω ή τα πολλαπλασιάσω, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Και η ταχύτητα μπορεί να φτάσει, όπως είπα προηγουμένως, μέχρι το κότσαρι, ας πούμε, το οποίο είναι... Ο ρυθμός 3/4 αφορά κυρίως τα καρσλίδικα ομάλια. Το καράμπουρουν και άλλα πολλά τέτοια τραγούδια, το οποίο είναι πάρα πολύ απλό. Έχει 3 θέσεις. Μπουμ, πα, πα, μπουμ, πα, πα. Τα 4/4 αφορούν τους χορούς ομάλ και τα αχπαστά, τις ρούμπες δηλαδή, τις ποντιακές, το αχπαστών και άλλα πολλά τραγούδια. Ένας τρόπος παίξηματος είναι αυτός. Το 1 μέτρο, για να εξηγώ, είναι αυτό. Ωραία. Τι είπα προηγουμένως, 1 μέτρο έχει έντονα και πιο μικρά χτυπήματα. Πάντα το 1. Αυτό είναι το 1. Όταν λέω 1, εννοώ το πρώτο χτύπημα. Το πρώτο χτύπημα λοιπόν είναι έντονο και τα υπόλοιπα είναι όλα μαλακά. Ξαναλέω ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι να τα παίξουμε. Πολύ. Δείχνω το πιο απλό. Okay. Γιατί πρέπει να έχουμε μια βάση, μια αρχή.
5-8. Τικ. Τικ. Τικ Πάλτσενας. Καλόγκο Ρίτς. Έτερε. Γκιζέλα. Και άλλα πολλά. Το 1 μέτρο λοιπόν του τικ είναι αυτό. Για να εξηγήσω γιατί δεν πρέπει να είναι όλα παιγμένα flat, θα σας κάνω ένα παράδειγμα. Φανταστείτε αυτό το μέτρο που έπαιζα τώρα, να το παίζω έτσι. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Δεν κάθεται καλά στα αυτιά, δεν βοηθάει κανέναν. 6-8, χορός, τας και 3 τικότσαρι. Το 1 μέτρο είναι αυτό. Είναι αυτός ο ρυθμός, αυτό το μέτρο, που κάναμε την είσοδο το Σάββατο, στο Σίδνεϊ. Λοιπόν, 7-8 αριθμός. Αφορά τη Σερανίτσα, τη Λετσίνα, τον Πυρίχιο χορό, το Τρομαχτόν και άλλα πολλά τέτοια. Και άλλα πολλά. Και άλλους πολλούς χορούς. Μοιάζει πάρα πολύ με το προηγούμενο, με το 6. Ο τρόπος αυτός που το παίζω, γιατί μπορώ να το παίξω διαφορετικά, αλλά νομίζω ότι αυτοί οι δύο τρόποι είναι οι καλύτεροι. Δηλαδή, ή okay. Τα 8-8, το επόμενο μέτρο, αφορά κυρίως, δεν έχει ποντιακά παραδοσιακά τραγούδια, αφορά πιο μοντέρνα τραγούδια, όπως είναι... Τέλος πάντων, θα το δείξω, δεν θυμάμαι τώρα ποια είναι τα τραγούδια, αλλά θα σας το παίξω το μέτρο για να το έχετε καταγεγραμμένο. Το 1 μέτρο είναι αυτό. Το 1 μέτρο. Και για να το γεμίσω λίγο, να το εμπλουτίσω, να μην είναι έτσι ξερό, βάζω 2 βιτσούλες στην αρχή παραπάνω. Και έχει το μέτρο αυτή τη μορφή. Και πάμε στα 9-8. 9-8 έχουμε το διπάτ. Έχουμε τα τάμσαρα. Το χορό τάμσαρα το ξέρουμε. Ωραία. Την πατούλα, που είναι 9-8 η πατούλα. Και το εμπροπής, το οποίο μετράμε εντελώς διαφορετικά. Τα λάχανα δηλαδή. Το εμπροπής. Κοτσιχτό νομάλ. Κερασουντέικον. Πάμε λίγο να δούμε το διπάτ. Το 1 μέτρο του διπάτ είναι αυτό. Είναι το μεγαλύτερο μέτρο αυτό του διπάτ. Το 9-8. Φαίνεται και από τον αριθμό εξάλλου. Έτσι.
Αυτό είναι το μέτρο του. Γιατί τονίζουμε εδώ? Όπως είπα και προηγουμένως, τονίζουμε και παίζουμε πάντα το πάτημα, το βήμα του χορευτή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το διπάτ έχει 9 βήματα. 3 μπροστά, 3 πίσω και 3 στον τόπο. Εμείς για να ολοκληρώσουμε 1 μέτρο του διπάτ χορευτικό, θέλουμε 3 μέτρα ρυθμού. Να σας το δείξω. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Okay. Πατούλα ή τάμψαρα. Αυτά τα δύο μοιάζουν αρκετά. Δεν βάζουμε διπλά παίξιματα μέσα. Το παίζουμε απλά γιατί έχουν λίγο ταχύτητα. Ιδίως η πατούλα είναι λίγο πιο γρήγορη και θέλουμε να την έχουμε ελαφριά. Δεν χρειάζεται να βάλουμε πάρα πολλά πράγματα. Και καταλήγουμε με διπλή βίτσα, οκ. Okay? Και αυτό το ίδιο πράγμα είναι. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Τώρα, εμπροπής, περίεργο μέτρο. Άλλο μέτρημα. Το 1 μέτρο μας στο εμπροπής είναι το εξής. Καταλαβαίνετε όσοι χορεύετε, οι περισσότεροι χορεύετε, είναι ακριβώς αυτό που ο χορευτής χορεύει. Και ένας ακόμα τρόπος, γιατί έχει πολλούς τρόπους, αλλά κάτι ακόμα που είναι βατό, που είναι καλό και εύκολο να το μάθουμε, είναι αυτός ο τρόπος. Το 1 μέτρο μας. Και έτσι λοιπόν κλείνουμε με όλα τα μέτρα. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε, για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να παίξουμε σωστά, χρειαζόμαστε καλό στήσιμο του σώματος, χρειαζόμαστε ένα κουρδισμένο καλό νταούλι, χρειαζόμαστε 2 ξύλα τα οποία είναι ζυγισμένα και παίζουν σωστά, έχουν το ανάλογο βάρος και πάχος. Και το πιο σημαντικό, παιδιά, είναι το εξής. Όταν εμείς παίζουμε, πρέπει οι ίδιοι να είμαστε ήρεμοι. Να έχουμε ηρεμία. Αν δεν είμαστε ήρεμοι, θα παίξουμε νευρικά, θα παίξουμε δυνατά. Αυτό σημαίνει τι? Δεν πάμε να παίξουμε όταν εμείς θέλουμε. Καλούν να παίξουμε σε φάσεις της ζωής μας ή σε μέρες που δεν είναι οι καλύτερες μας. Πάμε με άγχος, με στεναχώρια κλπ. Γιατί ως συνήθως όλους κάτι μας απασχολεί. Όταν ανεβαίνουμε όμως επάνω να παίξουμε, και επειδή οι άνθρωποι ήρθαν να διασκεδάσουν και εμείς πρέπει να είμαστε συνεπείς στο ραντεβού μας, θα πρέπει να αφήσουμε τα πάντα, και αυτό να ξέρετε κυρίως αφορά τον τραγουδιστή που είναι μπροστά, γιατί αυτός φαίνεται. Αλλά και εσύ που είσαι πίσω, πρέπει να παίξεις καλά για να τραγουδήσει και εκείνος το ίδιο. Άρα λοιπόν, ξεχνάμε τα πάντα, αποβάλλουμε το άγχος. Έχει τύχει φορές άπειρες που έπαιζα και έπαιρνα εισπνοές και έβγαζα τον αέρα από το στόμα για να φύγει το άγχος από πάνω μου, για να μπορέσω να παίξω, για να αντέξω, γιατί έλεγα ότι δεν θα βγει αυτή η βραδιά. Δεν βγαίνει. Γιατί το παιδί μου ήταν άρρωστο,
είχε πει. Το ξέρω εγώ γιατί για 1002 πράγματα. Όχι τραγικά, άμα και ντε, αλλά πράγματα που απασχολούν την καθημερινότητα και την οικογένειά μας. Okay. Ηρεμία λοιπόν, ηρεμία, γιατί όπως δείχνουμε το χαρακτήρα μας και την ψυχοσύνθεσή μας όταν οδηγάμε στο τιμόνι, το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Αν δηλαδή οδηγάμε νευρικά, βγαίνει, το καταλαβαίνουμε, αν δεν είμαστε καλά. Το ίδιο συμβαίνει και στη μουσική. Το όργανο και τη μουσική πρέπει να το αγαπάμε. Και το εννοώ όπως αγαπάμε ανθρώπους στη ζωή μας, έτσι αγαπάμε και αυτό. Μπορεί να μην είναι άνθρωπος, αλλά έχει ψυχή και την ψυχή του τη βγάζουμε εμείς. Εμείς βγάζουμε την ψυχή από το όργανο. Γιατί όταν παίζουμε, κάνουμε κατάθεση ψυχής. Αν θέλουμε να είμαστε σωστοί, πρέπει όταν παίζουμε να κάνουμε κατάθεση ψυχής. Και όχι να κάνουμε αγκαρία. Συμβαίνει πολλές φορές να μην έχουμε διάθεση. Η διάθεση έρχεται μέσα από το παίξιμο. Αυτό βέβαια προϋποθέτει μελέτη. Τίποτα δεν είναι εύκολο. Αν δεν προσπαθήσουμε, αν δεν μελετήσουμε, αν δεν δουλέψουμε, μπορεί να είμαστε το μεγαλύτερο ταλέντο του πλανήτη, αλλά αν δεν κάτσουμε να μελετήσουμε, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να καταφέρουμε τίποτα. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά, το ότι θα πρέπει να βρούμε το σωστό τρόπο της μελέτης. Γιατί μπορεί να δουλεύουμε με το όργανο πολλές ώρες την ημέρα, αλλά να μην μελετάμε σωστά και αυτό να μην αποδίδει, να μας βγαίνει στο παίξιμο, να μην βελτιωνόμαστε και να λέμε δεν μπορώ να τα καταφέρω γιατί δεν κάνω γι' αυτό. Τι σημαίνει σωστή μελέτη? Κάνουμε τις ασκήσεις μας. Αφού τις κάνουμε τις ασκήσεις μας και δούμε ότι το πράγμα πάει, ότι τον έχουμε το ρυθμό, τι κάνουμε? Κατεβάζουμε ένα μετρονόμο στο κινητό μας. Μια εφαρμογή μετρονόμου. Καταλαβαίνετε τι λέω, έτσι? Μετρονόμος. Είναι διεθνής ορολογία. Βάζουμε το μετρονόμο και όλα αυτά που παίζουμε, και αφού ξέρουμε, έχουμε μάθει ότι είναι 2 τέταρτα, 4, 5, 6 κτλ. Βάζουμε σε μια νορμάλ ταχύτητα το μετρονόμο. Καλό είναι να φοράμε ακουστικά και να παίξουμε 1 πεντάλεπτο, να κάνουμε ένα τεστ στον εαυτό μας. 1 πεντάλεπτο μετρώντας ο μετρονόμος, πάνω στο μέτρο που εμείς θα επιλέξουμε να κάνουμε. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε σε διάφορες ταχύτητες. Να σταματάμε, να ανεβάζουμε ταχύτητα και ούτω καθεξής. Όταν φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, θα πάμε σε κάτι άλλο διαφορετικό. Επιλέγουμε από το YouTube ή από κάποια άλλη πηγή που παράγει μουσική, τραγούδια. Αρχικά, ένα τραγούδι. Το οποίο παίζουμε. Γινόμαστε κομμάτι της ορχήστρας που παίζει αυτό το τραγούδι. Εκεί, αφού φτάσουμε σε ένα καλό επίπεδο, μπορούμε να βάλουμε και άλλα πραγματάκια μέσα. Όχι μόνο τι λέει ο δάσκαλος, γιατί ο δάσκαλος δίνει τα μέτρα, εμείς πρέπει να βάλουμε τη δική μας ταυτότητα. Και να φτάσουμε σε ένα επίπεδο που όταν παίζουμε και μας ακούει κάποιος από μια ηχογράφηση, να ξέρει ότι αυτός είναι ο Ζώης, ξέρω εγώ, ή αυτός είναι ο Στεφανίδης, κλπ. Και το τρίτο στάδιο είναι να βάλουμε πάλι μουσική και να βάλουμε ένα live, καθαρό όμως live, για να μπορέσουμε να το συνοδέψουμε, να παίξουμε. Και εκεί να βάζουμε διάφορα πράγματα. Τηρώντας πάντα όλες αυτές τις συμβουλές. Το να μην παίζουμε δυνατά, κλπ, να μην τα επαναλαμβάνω. Τώρα, πώς μελετάμε στο σπίτι? Οικοδομή. Δεν μπορούμε να ενοχλούμε. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μελετήσουμε. Ή βάζουμε τη θήκη του νταουλιού, το φοράμε δηλαδή στο όργανο και παίζουμε εκεί πάνω.
Γιατί τα χέρια μας παίζουν, δουλεύουν. Μπορεί να μην βγάζουμε καλό ήχο, δεν βγάζουμε ήχο, δουλεύουν όμως τα χέρια. Και αυτό που θα κάναμε με ένα πραγματικό νταούλι, το κάνουμε εκεί. Έντονα χτυπήματα, πιο μαλακά χτυπήματα, αυτό βγαίνει. Είτε παίζεις εκεί, είτε παίζεις όπου και να παίξεις, υπάρχει το ανάλογο αποτέλεσμα. Ή, αν δεν έχουμε θήκη, ένα σεντόνι λεπτό, το οποίο ρίχνουμε πάνω, το τεντώνουμε για να μην είναι τσαλακωμένο και βρίσκει το ξύλο πάνω και δεν μπορεί να βγάλει ήχο. Το τεντώνουμε και δημιουργούμε αντίστοιχα practice στα τύμπανα για τους drummer. Τώρα βέβαια βγήκαν ηλεκτρονικά με ακουστικά, οπότε μπορείς να μελετήσεις. Κάποτε στη δική μας την ηλικία, την εποχή, είχε practice. Ήταν κάτι σαν τύμπανα, πλαστικό όμως, έτσι σαν τάπερ, τόσο. Και εμείς παίζαμε εκεί πάνω και κάναμε άσκηση. Θα κλείσω σιγά-σιγά, δεν θέλω να πω άλλα πράγματα και να περάσουμε σε ερωτήσεις. Θέλω να σας πω αυτό. Ο ρυθμός είναι το πάνω, να ξέρετε. Όχι μόνο σε μια ορχήστρα, σε μια μπάντα ανθρώπων, σε μια ομάδα ανθρώπων. Είναι στα πάντα μας. Ο ρυθμός είναι παντού στη ζωή μας. Όταν γεννιέται ένας άνθρωπος, ένα παιδί, ένα μωρό όταν γεννιέται, μετράνε τους παλμούς της καρδιάς του, αν είναι σταθερή. Όταν πάμε σε έναν γιατρό, μας βάζει να δει τους παλμούς μας. Όταν τρώμε, τρώμε με ρυθμό. Όταν περπατάμε, περπατάμε με ρυθμό. Όταν μιλάμε σε ανθρώπους, έχουμε ένα συγκεκριμένο ρυθμό. Δεν μπορεί να αυξομειώνουμε την ταχύτητα της ομιλίας μας όπως να είναι, για να μπορεί αυτό να είναι κατανοητό. Όλα λοιπόν στη ζωή είναι ρυθμός. Γι' αυτό να θυμάστε πάντα ότι θα πρέπει αυτό που παίζουμε να είναι σταθερό για να μπορέσει να περπατήσει το πράγμα. Είμαστε η αιτία, είμαστε εμείς που παίζουμε αυτό το όργανο, είμαστε η αιτία. Μια εκδήλωση, ένα πανηγύρι, κάτι να εκτοξευτεί και είμαστε η αιτία να το καταστρέψουμε. Και ως παράδειγμα θα αναφέρω που όλοι αυτό ζήσατε τελευταία, στο Σίδνεϊ. Βρεθήκαμε 11 και ένας 12 νταούλια. Δεν είχαμε ειδωθεί ποτέ στη ζωή μας. Δεν είχαμε κάνει μάθημα. Κάναμε 5 λεπτά, ίσως 10 την Παρασκευή και άλλα 10 λεπτά κάναμε το Σάββατο, Παναγιώτη. Σας έδειξα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα τι πρέπει να παίξουμε, απλό και ωραίο. Τα είπαμε πολύ γρήγορα. Είχατε την ικανότητα και σας αξίζουν συγχαρητήρια να το κάνετε πράξη αυτό. Πού είναι ο Νίκος? Να αρχηγώ τον Νίκο. Λοιπόν, το κάναμε πράξη και την άλλη μέρα ο κόσμος έλεγε πρώτη φορά είδαμε κάτι τέτοιο. Αυτοί προφανώς οι άνθρωποι εννοούσαν πρώτη φορά είδαμε 12 ανθρώπους να παίζουν τα όλοι μαζί. Άλλο τους προξένησε, τους προκάλεσε την περιέργεια και το θαυμασμό. Αυτό που ακούγανε. Δεν μπορούν να καταλάβουν όμως τι τους άρεσε. Είδανε 11-12 ταούλια που παίζανε. Για φανταστείτε εμείς οι 12 να παίζαμε διαφορετικά πράγματα. Δεν θα τους άρεσε και ας ήμασταν πάλι 12. Άρα το αποτέλεσμα τους άρεσε. Άρα κρινόμαστε από το αποτέλεσμα. Άρα είμαστε συνεπείς. Ο σεβασμός που έλεγα προηγουμένως στο όργανο είναι αυτό. Σεβαστήκατε το όργανο. Δεν προσπαθήσατε ο ένας να παίξει πιο δυνατά από τον άλλο για να κάνετε τους γαμπρούς. Παίξαμε όλοι στην ίδια ένταση. Σας είχα εξηγήσει ότι οι διπλανοί σας ακούνε πιο δυνατά από ότι εσείς τον εαυτό σας. Το καταλάβατε, βγήκαμε, παίξατε και μας χειροκρότησαν όλοι. Αυτό είναι το νταούλι. Τόσο απλό είναι το νταούλι. Δεν χρειάζεται να σπάμε το μυαλό μας. Δεν χρειάζεται να κάνουμε μαγικά για να αρέσουμε. Είμαστε ταπεινοί, καθόμαστε σε μια άκρη, παίζουμε και όταν θέλουμε και όταν η ψυχή μας το έχει ανάγκη και το έχει ανάγκη και ο κόσμος, κατεβαίνουμε κάτω και γινόμαστε ένα με τους ανθρώπους. Γινόμαστε ένα με τους ανθρώπους και καταφέρνουμε να πάνε σπίτι τους όλοι αυτοί οι άνθρωποι χαρούμενοι.
Γιατί το Σάββατο, τα ξημερώματα, όλοι πήγαν χαρούμενοι στο σπίτι τους. Οκ. Όχι μόνο για εμάς, όχι μόνο προφανώς για τον Ταούλια, για τους χορευτές. Θόδωρο έπαιξε και τραγούδισε. Το παιδί που έπαιζε πλήκτρα και μας συνόδεψε καταπληκτικά. Καταπληκτικά. Καταπληκτικός μουσικός. Στην Ελλάδα δεν έχουμε τέτοιους. Ή έχουμε ίδιους. Πάμε στη Γερμανία, πάμε σε ξένες χώρες, στην Σουηδία, στην Ευρώπη. Δεν μιλάω για άλλες υπήρους, Αμερική. Και δεν βρίσκουμε τέτοιους μουσικούς. Άρα, συνηγόρησε το σύμπαν το Σάββατο για να βγει αυτό το αποτέλεσμα και να είμαστε την Κυριακή του πρωί όλοι χαρούμενοι. Από μένα αυτά. Θέλω, αν έχετε κάποια απορία πάλι, να μου τη ρωτήσετε. Οτιδήποτε είναι αυτή. Οποιαδήποτε απορία. Μην προσπαθείτε να κρίνετε μέσα στο μυαλό σας, μήπως πείτε κάτι που δεν είναι καλό ή σωστό ή... Οποιαδήποτε απορία, πριν κλείσω, θέλω να μου την πείτε, να μου τη ρωτήσετε για να σας απαντήσω. Άρα τα είπα καλά. Δεν έχουμε απορίες. Λοιπόν, για ακόμα μία φορά σας ευχαριστώ. Θα είμαι εδώ μέχρι την Δευτέρα το πρωί. Αύριο το πρωί δυστυχώς φεύγουμε να πάμε στο Σίδνεϊ και λέω δυστυχώς γιατί ίσως χρειαζόταν κάτι να βρεθούμε για μισή ώρα να σας δείξω κάτι. Έτσι πολύ φιλικά. Δεν προλαβαίνουμε. Όμως Instagram, Facebook, ό,τι θέλετε, παίξτε, στείλτε μου, να το δούμε αν είναι καλό, αν όχι. Ζητήστε από εμένα, όχι να κάνουμε διαδικτυακό μάθημα και να με πληρώνετε, δεν εννοώ αυτό. Ζητήστε μου ό,τι θέλετε. Κώστα, πώς μας το έδειξες εκείνο το εμπροπής, το παίζω και σας το στέλνω σε βίντεο. Ό,τι θέλετε, ό,τι αγαπάτε. Okay. Εσείς από εμένα έχετε δικαίωμα να πάρετε πράγματα δωρεάν, διότι είστε πάρα πολύ μακριά από την Ελλάδα. Και σας αξίζουν συγχαρητήρια για αυτό που κάνετε. Okay. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ευχαριστώ. Κάνω πάσα στον αγαπημένο μου κουμπάρο, του βάφτισα το παιδί το δεύτερο, το Θόδωρο τον Κωτίδη, ο οποίος είναι εξαιρετικός μουσικός και ταπεινός άνθρωπος, να σας πει τα δικά του μυστικά. Εγώ ευχαριστώ και πάλι. Σύρνε, πιο καλά.